Γεια σας, καλώς ήρθατε στο Just Another Mic. Είμαι ο Mike και δεν είμαι YouTuber. Μαζευτήκαμε λοιπόν σήμερα εδώ για να απαντήσουμε μια πολύ απλή ερώτηση. Δηλαδή εσείς μαζευτήκατε, εγώ εδώ ήμουν. Είναι το YouTube, μπορεί να θεωρηθεί το YouTube σαν επάγγελμα? Η απάντηση είναι ξεκάθαρα ναι. Τι όχι. Τι είσαι, 5 χρονών ή καμιά γιαγιά σε κάποια σπηλιά στον Εύρο? Προφανώς είναι επάγγελμα. Υπάρχει ακόμα κόσμος που διαφωνεί? Οκ, αυτό πρέπει να το ψάξουμε λίγο. Αφού διαφωνείς, πάμε να το συζητήσουμε. Τι είναι επάγγελμα? Είναι μια ασκούμενη βιοποριστική ενασχόληση, δηλαδή προσφέρεις κάποιες γνώσεις και κάποιες εργατόρες με σκοπό να πάρεις κάποια χρήματα, να αμοιφθείς δηλαδή. Όπως κάνει ο λογιστής που θα πάει στο λογιστήριο να φτιάξει ισολογισμούς, ο ταξιτζής που θα μπει στο αμάξι, στο ταξί που έχει να σε πάει κάπου να του πληρώσει το αντίτιμο. Όπως δουλεύουν δηλαδή περίπου όλες τις δουλειές, δηλαδή οτιδήποτε προσφέρεις και προσφέρεις κάποιες υπηρεσίες ή προϊόντα και πληρώνεσαι, είναι επάγγελμα. Και νόμιμες και όχι νόμιμες, αλλά αυτό είναι άλλη ιστορία. Ωραία, πάμε να δούμε το YouTube τώρα. Τι κάνει ο YouTuber? Φτιάχνει κάποια βίντεο, τα ανεβάζει στο YouTube και ο κόσμος τα βλέπει και εάν πληρεί όλα τα κριτήρια, παίρνει λεφτά από τις διαφημίσεις. Μου θυμίζει αυτό κάτι εποχές 80s και 90s που άρχισαν οι υπολογιστές να μπαίνουν πιο πολύ στη ζωή μας και να θεωρούνται νέρντουλες και φίτουκλες αυτοί που ασχολούνταν με τους υπολογιστές ή με το design, το γραφιστικό. Ο γιος μου κομπιουτεράς, επειδή ο άνθρωπος ήξερε να προγραμματίζει ή λέγανε να ζωγραφίσεις κάτι στον υπολογιστή για τους graphic designers. Κάτι τέτοιο, αυτά τα παροχημένα της κοινωνίας, μόλις βγαίνει κάτι καινούριο ή κάτι που δεν μας αρέσει. Κάπως έτσι, αυτά τα σπαστικά, και είναι στενάχωρο γιατί έχει κόσμο μικρό που ακόμα θεωρεί, ενώ όλα είναι γύρω μας, υπάρχουν εκατομμύρια κόσμος που σου βγάζει λεφτά από το YouTube, δεν το θεωρούν ακόμα επάγγελμα. Είναι, και μιλάμε για παιδιά 20-25 χρονών που ζουν με αυτό, μεγαλώνουν με αυτό, και είναι περίεργο. Δεν μπορώ να το καταλάβω πολύ καλά. Οκ, εγώ προσωπικά και προφανώς δεν θεωρώ τον εαυτό μου YouTuber ή δεν το κάνω επαγγελματικά, δεν βγάζω χρήματα. Έχω ακόμα 322 subscribers, πρέπει να φτάσω στους 1000 και πάνω. Αλλά άμα μπορούσα, προφανώς θα τα έκανα. Θα έφτιαχνα ωραία βίντεο, θα τα βλέπατε εσείς, θα έπαιρναν εκατομμύρια views, εγώ θα έπαιρνα τα λεφτά από τις διαφημίσεις. Γιατί δηλαδή αυτό το κόμπλεξ? Είναι και αυτό μια εργασία. Προσφέρω κάποιες ώρες, φτιάχνω κάποια βίντεο, αρέσει στον κόσμο και εγώ πληρώνομαι. Και γιατί να μην το θέλω, το YouTube είναι η δεύτερη μεγαλύτερη μηχανή αναζήτησης στον κόσμο και υπάρχουν 800 ώρες κάθε ώρα ανεβαίνω στο YouTube και οι ευκαιρίες να προβληθείς και να βγάλεις χρήματα από κάτι που σου αρέσει είναι άπειρες. Κάθεσαι εδώ καλή ώρα στο σπίτι σου με ένα κινητό μπροστά να γράφει, φτιάχνεις το βιντεάκι σου, ξεκινάς από το μηδέν κυριολεκτικά, χωρίς να έχεις γλύψει κανέναν, χωρίς να έχεις κάτσει σε κάποιον για να πάρεις μια θέση σε ένα πάνελ, χωρίς να έχεις σπουδάσει, χωρίς να είσαι υποχρεωμένος να δώσεις αναφορά σε κάποιον, χωρίς να έχεις αφεντικά. Γιατί να μην το θέλει κάποιος? Και κυριολεκτικά υπάρχουν χιλιάδες επιλογές. Μπορεί να μαγειρεύεις, να κάνεις review προϊόντα, να κωμωδία, ακόμα και κωμωδία. Γιατί όχι, εκπαιδευτικά βίντεο. Δηλαδή είναι άπειρα τα πράγματα που μπορείς να κάνεις που δεν σε περιορίζει κυριολεκτικά σε τίποτα. Και ακόμα υπάρχει κόσμος που λέει ότι δεν είναι επάγγελμα. Δεν μπορώ. Το πρόβλημα είναι αυτοί που λένε το YouTube αντικατέστησε την τηλεόραση. Δεν είναι έτσι, φίλε μου, καθόλου. Υπάρχουν οι streaming υπηρεσίες σε όλο τον κόσμο, παίζουν όσο πιο δυνατή μπαλίτσα έχουν παίξει ποτέ. Μια χαρά τηλεοπτικές παραγωγές γίνονται και στο εξωτερικό. Μάλλον είναι το θέμα της Ελλάδας που η τηλεόραση ήταν πάντα σε πολύ χαμηλό επίπεδο, με εξαίρεση κάποιες καλές παραγωγές. Μήπως είναι αυτό το θέμα? Οκ, ας εστιάσουμε λίγο στην ελληνική πραγματικότητα. Πόση διαφορά έχει ένας YouTuber, ας το πούμε, που βιοπορίζεται την πλατφόρμα με κάποιον μικρό ηθοποιό ή κάποιον παρουσιαστή ή κάποιον δημοσιογράφο ακόμα? Και για να μιλήσουμε για την Ελλάδα. Δηλαδή, πόσο πιο επάγγελμα είναι ο παρουσιαστής πρωινάδικου ή ο τηλεπερσόνας γλάστρα σε κάποιο πάνελ? Τι προσφέρει? Διαβάζει 3-4 άρθρα που διάβασε σε κάποιο ξένο site, μιλάνε 10 λεπτά με αυτό, μετά μιλάνε 10 λεπτά για ένα άσχετο θέμα. Ενώ απ' την άλλη μιλάμε πάντα για YouTube καλό σε επίπεδο που να βγάζει λεφτά, έτσι, και να ζεις από αυτό. Όχι να το κάνεις part-time ή να βγάζεις λεφτά, μιλάμε για να ζεις από το YouTube. Θα κάτσεις να τραβήξεις το βίντεο, να κάνεις το μοντάζ, να κάνεις προεργασία για το βίντεο πριν, να κάνεις κάποια έρευνα για να βγει ωραίο το βίντεο, ανάλογα πάντα και τι κάνεις. Αν είναι μαγειρικής,
Πρέπει να αγοράσεις πράγματα, να έχεις εξοπλισμό, να κάνεις ωραίες συνταγές, να αγοράζεις πράγματα αν είσαι unboxer ή όλους αυτούς τον tech κόσμο, beauty vloggers να αγοράσουν τα προϊόντα ή να τους τα δώσουν ακόμα τα προϊόντα, γιατί όχι, και να κάνουν tutorial. Γενικά θέλει δουλειά. Δεν είναι έτσι απλό όπως φαίνεται τις περισσότερες φορές. Προφανώς δεν μιλάω εκ πείρας, αλλά και πάλι κάποια βίντεο που κάνω μπορεί να παίρνουν περισσότερο χρόνο, άσχετο αν βγάζω λεφτά ή όχι, το κάνω γιατί μου αρέσει. Αλλά εννοείται πως θέλει χρόνο, θέλει κάποια εξειδίκευση, χρειάζεται να ξέρεις τι κάνεις. Αν είσαι και πιο μεγάλο όνομα και έχεις πολλούς subscribers, βάζεις ακόμα περισσότερη δουλειά από ό,τι βάζω εγώ ή κάποιος άλλος πιο μικρός. Και δεν είναι τόσο απλό. Ωραία, και άμα η συζήτηση πάει στο τι προσφέρει ο καθένας, πάμε να δούμε κάποια πράγματα που προσφέρει η πολύ ωραία ελληνική τηλεόραση. Και εννοείται πως θα βρεθεί ο random βλάκας που θα πει θέλω να δω τι θα γίνει άμα κλείσει το YouTube. Τι θα κάνουν όλοι αυτοί. Φιλαράκι, όλοι αυτοί δεν θα έχουν κανένα πρόβλημα όταν κλείσει το YouTube. Θα πάνε σε μια παρόμοια πλατφόρμα, θα ανεβάζουν εκεί τα βίντεο. Όσο είναι στο YouTube και αν θα έχεις πρόβλημα κλείνοντας το YouTube, σημαίνει είσαι σε ένα πολύ καλό στάδιο που έχεις πάρει μια πάρα πολύ καλή εξειδίκευση. Διαβάζουν τα δεδομένα του YouTube και βρίσκεις τι βίντεο να κάνεις. Έχεις κάνει γνωριμίες, έχεις μάθει να μοντάρεις, έχεις μάθει να χρησιμοποιείς πολύ καλά μία κάμερα ενδεχομένως. Έχεις πάρει τόσες πολλές γνώσεις με αυτή την ασχόληση και με αυτό το full time πράγμα που μπορεί να λέγεται YouTube, που δεν θα έχει κάποιο πρόβλημα οψί που θα κλείσει το YouTube, γιατί αν κλείσει το YouTube θα πάει μια άλλη πλατφόρμα βίντεο, μπορεί να πάει στο Instagram όπου θα τον ακολουθεί κόσμος που τον έμαθε από το YouTube, θα πάει στο Facebook που πάλι μπορεί να έχει κόσμο που τον έμαθε από το Instagram ή το YouTube. Γενικά δεν υπάρχει πρόβλημα, δηλαδή αν είσαι σοβαρός στη δουλειά σου δεν θα έχεις πρόβλημα. Κανένας YouTuber νομίζω, θεωρώ, δεν θα έχει πρόβλημα αν κλείσει κάποια στιγμή το YouTube, που δεν το κόβω προφανώς να κλείνει, εκτός αν έρθουν πόλεμοι και σεισμοί. Εντάξει, τώρα βέβαια στο 2020 είμαστε. Δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Αλλά και πάλι. Όχι. Νομίζω αυτοί που λένε ότι το YouTube δεν είναι επάγγελμα, μάλλον είναι αυτοί που ζηλεύουν όλοι. Που έχουν μια δουλίτσα 9 με 5, που είναι μίζεροι, που πάνε σε ένα γραφείο στο πουθενά, με όλο τον κόσμο να τους πρίζει όλη μέρα, με ένα αφεντικό μαλάκα πάνω από το κεφάλι τους. Και ζηλεύουν αυτή την ελευθερία που μπορεί να έχουν οι YouTubers, που κάνουν αυτό που θέλουν. Τις περισσότερες φορές, εντάξει, υπάρχουν και συνεργασίες που μπορεί να μην τους αρέσει, αλλά πρέπει να το κάνεις. Υπάρχουν κάποια διαφημιστικά που μπορεί να μην τρελαίνεσαι, αλλά θα πάρεις κάποια χρήματα, οπότε θα το κάνεις λίγο fake. Αλλά και πάλι υπάρχει μια ελευθερία που μπορείς να κάνεις ό,τι θες, να κάνεις το χόμπι σου. Μπορεί να σου αρέσει ο μοντελισμός και να το κάνεις επάγγελμα. Τι πιο ωραίο να κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα. Οκ, και άμα το θεωρείς ξεκούραστο επάγγελμα, υποθέτω πως είναι λίγο πιο ξεκούραστο, αλλά από ό,τι έχω καταλάβει στον κόσμο του YouTube, μιλώντας πάντα για κόσμο που βγάζει αρκετά λεφτά από το YouTube και τον αφήνει να ζήσει, δεν είναι τόσο ξεκούραστο. Οκ, κάνεις το χόμπι σου επάγγελμα, είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό, μακάρι να μπορούσαμε να το κάνουμε όλοι μας. Δηλαδή μπορεί να σε αρέσει το modeling, όχι το modeling, το modeling με τα καραβάγια κλπ, καταλάβατε. Και να έχεις ένα κανάλι στο YouTube που να φτιάχνεις αυτό. Τι πιο ωραίο να κάνεις αυτό που αγαπάς και να βγάζεις χρήματα. Και νομίζω αυτοί είναι οι πιο επιτυχημένοι YouTubers. Αυτοί που κάνουν αυτό που αγαπάνε, γιατί φαίνεται στην κάμερα, δεν είναι πολύ fake και δεν είναι τόσο ξεκούραστο. Υπάρχει πάντα το άγχος ότι πρέπει κάποιο βίντεο σου να πάει καλά ή να συνεχίζεις να αρέσεις στο κοινό, ή μπορεί ο κόσμος να σταματήσει να σε βλέπει και να πρέπει να αλλάξεις κάτι. Γιατί είπαμε, είναι πάντα το κύριο μέρος των εσόδων σου. Δηλαδή αυτή είναι η δουλειά σου. Άμα η δουλειά σου, άμα έχεις ένα μαγαζί και δεν πουλάς, θα τρομάξεις λίγο, θα ανησυχείς. Έτσι είναι και το YouTube. Άμα δεν πηγαίνουν καλά τα βίντεο ή μπορεί να βγάλεις ένα βίντεο που να προκαλέσει και να χάσεις πολλούς subscribers ή να γίνει κάτι τρομερό, υπάρχει και αυτό. Εντάξει, το πεις ξεκούραστο, αλλά εννοείται πως υπάρχει και η πίεση, όπως σε κάθε δουλειά, ακόμα και είναι το χόμπι που αγαπάς. Υπάρχει ο φόβος, αλλά παρόλα αυτά είναι πιο ξεκούραστο, τους αρέσει. Βγαίνουν από κάποια όρια δικά τους οι YouTubers. Θα μου πούν τώρα τι κάθεσαι ρε Μιχάλη και υποστηρίζεις τους YouTubers, δουλειές δεν έχεις. Ναι, τα απογεύματα δεν έχω και επειδή
Είμαι fan του YouTube από το 7, δεν θυμάμαι, οπότε ξεκίνησα να βλέπω YouTube. Έχω μεγαλώσει με πάρα πολλούς YouTubers μαζί, βλέποντάς τους. Έχω δει πολλούς να ανεβαίνουν και να πέφτουν, έχω δει μικρούς να μένουν μικρούς. Και είμαι πολύ ανοιχτός άνθρωπος, πολύ τεχνολογικός άνθρωπος και το θεωρώ αδιανόητο μικρά παιδιά να μην μπορούν να δεχτούν, και μεγαλύτεροι ακόμα, να μην μπορούν να δεχτούν ότι αυτή είναι μια πραγματικότητα και είναι ένα νέο μέσο, όπως ήταν η τηλεόραση μετά το ραδιόφωνο, όπως ήταν το σίνεμα πριν την τηλεόραση και το blogging. Όταν ξεκίνησε το blogging λέγανε όλοι τι κάνεις, γράφεις στο ίντερνετ. Ναι, γράφεις στο ίντερνετ, κάποιοι bloggers ήταν τεράστιοι και μετά γίνανε και influencers, γίνανε και content creators στο YouTube. Μια χαρά είναι όλα αυτά. Είναι το resistance to change. Είναι το χειρότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις, γι' αυτό μένεις πίσω. Προσπαθείς να πολεμήσεις την αλλαγή, μια αλλαγή που φέρνει καλύτερα πράγματα. Πόσο μάλλον τώρα που οι εξελίξεις τεχνολογικές τρέχουν συνέχεια. Ναι, δεν ξέρω, μια συζητησούλα κάνουμε τώρα και προσπαθώ να καταλάβω, να μπω λίγο στο μυαλό αυτών που δεν το θεωρούν επάγγελμα. Δυσκολεύομαι όμως. Ας πούμε είναι το ίδιο αυτό που γίνεται με τους influencers. Είχα κάνει ένα βίντεο για τους influencers, κάπου εδώ θα είναι, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων θα βγει κάπου εδώ, που μιλάω για τους influencers και τη γνώμη μου για τους influencers και ότι δεν πρέπει να τους κράζουμε. Κάπως έτσι είναι, δηλαδή λένε οι YouTubers δεν κάνουν τίποτα, βγάζουν ένα βίντεο και βγάζουν λεφτά χωρίς να κάνουν τίποτα, σαν τους influencers. Αλήθεια. Βλέπεις καθόλου YouTube, έχεις δει ποτέ YouTube? Ωραία, εντάξει. Πάμε να δούμε μερικούς Έλληνες YouTubers που ζουν από αυτό, είναι πολύ γνωστοί, έχουν εκατομμύρια subscribers. Πάμε ένα πρώτο παράδειγμα. Unboxholics. Όλοι τους ξέρουν, ακόμα και αν δεν τους βλέπεις, μάλλον τους ξέρεις. Δύο αδέρφια, ο ένας πρέπει να ασχολούνταν με φωτογραφία και βίντεο, ο άλλος τώρα σε παιχνίδια και τεχνολογία. Τα συνδυάσαν, ξεκινήσαν από χαμηλά και τώρα είναι ένα από τα μεγαλύτερα κανάλια στην Ελλάδα, με πάρα πολύ επιρροή. Και πάρα πολύ, νομίζω αυτή τη στιγμή οι Unboxholics έχουν την καλύτερη ποιότητα σε θέμα περιεχομένου και τον τρόπο που γυρνάνε. Κάποια βίντεο είναι κινηματογραφικά, δηλαδή ξεκινήσαν από το να ανοίγουν κονσόλες και να δείχνουν παιχνίδια και καταλήξανε να κάνουν stream που να μαζεύονται 200.000 άτομα και να κάνουν fundraise για το μικρό παιδάκι που έπρεπε να πάει στο εξωτερικό. Βγαίνουν συνέχεια έξω από τα νερά τους. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δηλαδή δεν μπορείς να με πείσεις με τίποτα ότι αυτά τα δύο παιδιά δεν έχουν δουλέψει πιο σκληρά από τους μισούς που υποστηρίζουν ότι το YouTube δεν είναι επάγγελμα. Έχουν φτύσει αίμα τα παιδιά και έχουν καταφέρει κάτι απίστευτο. Και ο Μαλιάτσης, εννοείται και ο Μαλιάτσης, ξεκίνησε από το πουθενά, έφτιαχνε κάτι κωμικά βίντεο, έφτιαχνε πιο καλά κωμικά βίντεο, άλλαξε, μεταλλάχθηκε, ορίμασε μέσα στο YouTube. Και έφτασε να έχει γράψει βιβλίο που να γίνει bestseller, που θα γίνει ταινία. Άνοιξε δικό του stand-up comedy club που πάει πάρα πολύ καλά. Δηλαδή ποιος μπορεί να πει ότι ήρθαν εύκολα στο Μαλιάτσι όλα αυτά. Ακόμα και άνθρωποι που μπορεί να έχουν κάνει πιο απλά πράγματα, σαν το Τζέρεμι ας πούμε. Είναι ένας ωραίος, έβγαζε ωραία βίντεο, βγάζει ακόμα ωραίο βίντεο. Ο Κοντοπίδης, ο Αλέξανδρος Κοντοπίδης. Και η beauty κοινότητα. Πάρα πολύ καλή δουλειά, έχει κόσμο που δίνουν ωραίες συμβουλές. Θα το κρατήσω εκεί. Κομμωδία, πολλοί stand-up comedians βρήκαν τη διέξοδο στο YouTube και δεν χρειάζεται να είναι πάντα να ξεκινάς από το YouTube. Μπορεί να είναι ακόμα ένα μέσο με το οποίο μπορείς να γίνεις γνωστός. Οι περισσότεροι stand-up comedian πλέον στην Ελλάδα έχουν γίνει γνωστοί μέσω της πλατφόρμας. Ο Άκης Πετρετζίκης είχε εκπομπή στην τηλεόραση, έφτιαξε και ένα κανάλι στο YouTube το οποίο είναι πάρα πολύ επιτυχημένο και δείχνει άλλα πράγματα από αυτά που θα μπορούσε να δείξει στην τηλεόραση. Δείχνει πιο γρήγορες συνταγές, μπορεί να κάνει τα δικά του concept που δεν εμπλέκονται με κάποιες χορηγίες που έχει ή σε συμφωνίες με κανάλι. Και ιατρικά μπορείς να βρεις, τα πάντα. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω αυτή την πίεση που πρέπει να νιώθουν όσοι κάνουν YouTube από τον κόσμο που τους βλέπει ότι βγάζουν τσάμπα λεφτά. Δεν βγάζουν τσάμπα λεφτά, πρέπει να το καταλάβουμε αυτό το πράγμα. Όποιος χαλάει χρόνο για να φτιάξει κάτι το οποίο βλέπει κάποιος, δεν είναι τσάμπα. Αν ακόμα πιστεύεις ότι εκατομμύρια κόσμος αυτή τη στιγμή χρησιμοποιεί το YouTube για να βγάλει χρήματα, είτε full time, κάποιοι άλλοι μπορεί, ας πούμε, αν το δικό μου κανάλι πάει καλά, να βγάζω π.χ. ξέρω για τα δεδομένα της Ελλάδας 3, 4, 5 εκατοστάρικα το μήνα και έχω και την κανονική μου δουλειά, αν έχω και δική μου δουλειά,
γιατί όχι. Δηλαδή, full time η δουλειά μου πρωινή και ένα part time το YouTube που μπορεί να μου βγάζει κάποια χρήματα ή κάποια οικογένεια που δεν έχει δουλειά ή είναι χαμηλόμισθη. Που υπάρχουν πολλά παραδείγματα από κοπέλες που μένουν σπίτι με τα παιδιά, μπορεί να είναι λίγο πιο οικονομικά στριμωγμένοι και να είναι μια πολύ καλή διέξοδο στο YouTube, αν τη βλέπει ο κόσμος, τον βλέπει, τους βλέπει, να βγάζει κάποια έξτρα χρήματα. Δηλαδή δεν σημαίνει ότι μιλάμε τώρα πάντα για αυτούς που έχουν 1 εκατομμύριο subscribers ή τον PewDiePie που βγάζει 10 εκατομμύρια το χρόνο, ξέρω εγώ. Μιλάμε μια διέξοδο και μια ενασχόληση και ένα χόμπι το οποίο βγάζει λεφτά. Προσφέρεις εργατοώρες, προσφέρεις κάποια εξειδίκευση, ένα ταλέντο που έχεις, ακόμα και τίποτα να μην έχεις. Άμα σε βλέπει ο κόσμος, θα βγάλεις λεφτά. Δεν ξέρω, εγώ δεν νομίζω να με πείσει κανένας ποτέ ότι κάτι καινούριο στο YouTube, καινούριο, έχει και 15 χρόνια το YouTube. Έχω και ένα ωραίο βίντεο, αν θες να μάθεις κάποια fun facts για το YouTube, δες κάπου εδώ θα είναι και αυτό. Και κάτω στην περιγραφή μαζί με το προηγούμενο τους influencers. Και νομίζω πολύ μπύρι έκανα. Απλά ήθελα να πω κάποια πράγματα έτσι χαλαρά εδώ πέρα, μπροστά στην κάμερα. Καφεδάκι δεν είχα, το ήπια πριν. Αυτό. Θα έρθει ακόμα ένα βίντεο, μάλλον είχα κάνει κάποιες ερωτήσεις στο Instagram, γενικά με το ελληνικό YouTube συγκεκριμένα. Οπότε μπορεί να έρθει και αυτό. Μέχρι τότε δείτε και τα άλλα μου βίντεο. Γράψτε κάτω αν συμφωνείτε, διαφωνείτε, κάτι που μπορεί να ξέχασα. Και αν πιστεύετε το να είσαι YouTuber μπορεί να θεωρηθεί επάγγελμα, μην αφήσεις κανέναν να σου αλλάξει τη γνώμη. Και έτσι χαλαρά σας αφήνω κιόλας. Γεια. Και εντάξει, να με βλέπετε. Μπας και γίνει και το δικό μου επάγγελμα. Γιατί όχι. Φιλιά στα παιδιά.